Ο τεχνικός σας σύμβουλος, ο ιατροδικαστής, που συμπλήρωσε όλο αυτό το φάκελο, που κατά τη δική μου δημοσιογραφική άποψη είναι πάρα πολύ δεμένος για να μπορέσετε επιτέλους να διεκδικήσετε το δίκαιο σας. Ας τον ακούσουμε παρακαλώ πολύ. Έχετε το λόγο. Βρισκόμαστε τον Ιανουάριο του 2002. Η τριτότοκος Ανδρή Δασκαλάκη Νίκη εισέρχεται στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο της Κρήτης και αναφέρει στον ένατο μήνα το θύλι τέκνο το οποίο κυοφορεί 9 μήνες ανελιπώς. Γυναικολόγος είναι ο ίδιος ο γιατρός ο οποίος έχει ολοκληρώσει τις 2 προγενέστερες με επιτυχία γέννες. Παρ' όλα τα αυτά, κατά την είσοδό της παρότι νύχτα, της χορηγεί οκιτοκίνη, είναι φάρμακο για να μπορέσει να δώσει όθηση στην όλη επεξεργασία του τοκετού και να μπορέσει να ολοκληρωθεί, έχοντας βέβαια κατά νου ότι λόγω ότι είναι τριτότοκος θα μπορέσει να ολοκληρώσει με άνεση. Δυστυχώς για εκείνη δεν υπάρχει η αντίδραση του οργανισμού η ακριβής, όπως αναμενόταν, επομένως αφήνεται στην τύχη. Το φάρμακο αυτό βοηθάει για να γίνει διαστολή. Για να γίνει διαστολή. Για να μπορέσει η εξαγωγή του παιδιού πιο εύκολα. Ακριβώς, ναι, ο τοκετός. Παρ' όλα τα αυτά, της χορηγούν την επομένη το πρωί στις 10 η ώρα ένα μπουσκοπάν, φάρμακο το οποίο κάνει αναστολή της δραστικότητας των διαστολών, με αποτέλεσμα, αφού έχει κάνει ρήξη ημένων, πάλι να μην μπορεί η διαστολή της μήτρας να μην είναι ακριβώς εκείνη που αναμενότανε. Κατά συνέπεια, αντί για να την οδηγήσει άμεσα προς καισαρική τομή, την κολυσιεργή την καθυστερεί, με αποτέλεσμα να της χορηγήσει δεύτερη δόση οκιτοκίνης και εκεί βέβαια αρχίζουν όλες οι επιπλοκές, αρχίζουν όλες οι δυσκολίες κατά τη γέννηση, με αποτέλεσμα να υπάρξει μερική ρήξη της μήτρας, ακατάσχετη αιμορραγία και δίχως να μπορέσει. Το παιδί σώθηκε. Το παιδί σώθηκε, ναι, ευτυχώς. Παρ' όλα αυτά, δίχως να πάρει την άρκωση για να γίνει ο τοκετός, οδηγείται στην αίθουσα χειρουργείου εν ζωή, σφάζεται κυριολεκτικά και από εκεί και πέρα εξάγουν το παιδί. Όταν λέτε σφάζεται, να μείνουμε λίγο εκεί, σφάζεται κυριολεκτικά. Όταν δεν έχει γίνει η διαδικασία της αναισθησίας έτσι όπως οφείλει να γίνει, σαφώς και είναι εν ζωή, δηλαδή εν ολοκληρία, έχοντας αισθήσεις στο άτομο, διότι αισθανότανε, καταλάβαινε, ένιωθε. Ο λόγος που δεν έγινε η αναισθησία? Δεν πρόλαβαν, διότι έπρεπε να δράσουν άμεσα λόγω της ακατάσχετης αιμορραγίας και είχαν την επιλογή, όχι βέβαια, ενώ θα έπρεπε να την είχαν προβλέψει, διότι μιλάμε για πανεπιστημιακό νοσοκομείο, μιλάμε για εξειδικευμένους επιστήμονες, μιλάμε για μια κλινική που έπρεπε να είναι πανέτοιμη ανά πάσα στιγμή να ολοκληρώσει ένα οξύ περιστατικό εκείνης της στιγμής. Και θεωρείται πολύ σοβαρό νοσοκομείο. Ακούστε, στην Ελλάδα έχουμε συνηθίσει να θεωρούνται όλα, αλλά εκ του αποτελέσματος αποδεικνύεται ότι όχι μόνο πλήρης είναι, αλλά έχουν ανευθυνότητα οι ηθήνοντες της κάθε κλινικής και γι' αυτό βλέπουμε όλα αυτά τα τραγικά αποτελέσματα. Κυρία Δασκαλάκη, να ρωτήσω σας παρακαλώ πολύ, αυτές τις επιπλοκές που είχατε από τη νύχτα μέχρι το πρωί, σας περιέγραφε ο γιατρός σας ότι είναι μια δύσκολη περίπτωση ή σας καθησύχασε? Ο γιατρός μου δεν εμφανίστηκε από το βράδυ που μπήκα, ενώ με είχε ενημερώσει ότι ανά πάσα στιγμή όταν θα αρχίσει ο τοκετός θα βρίσκεται δίπλα μου, διότι με παρακολουθούσε στο ιατρείο που είχε εξωτερικά και όχι στο νοσοκομείο όλους τους μήνες της εγκυμοσύνης, και ενώ μπήκα στο νοσοκομείο τον ενημέρωσα ότι είχα τις συσπάσεις, δεν ήρθε ποτέ από βραδύ. Την άλλη μέρα το πρωί που ήρθε με είδε, το οποίο μου βάλανε και 2 φορές βέβαια ποσότητα κοιτοκίνης. Εγώ έλεγα πάντα ότι να κάνουμε μία καισαρική, γιατί είχα κάνει άλλες 2 γέννες, είχα μία εμπειρία, δεν μου έβγαινε κάτι σωστό στις κινήσεις. Τις 2 προηγούμενες γέννες τις είχατε κάνει με τον ίδιο γιατρό? Με τον ίδιο γιατρό σε ιδιωτική κλινική. Είχε επιδείξει καλή συμπεριφορά απέναντί σας, δηλαδή είχε μια μέριμνα συντροφικότητας, ιατρικής περίθαλψης, ή πάλι δεν εμφανιζότανε κτλ. Όχι, στην ιδιωτική κλινική δεν υπήρχε αυτό το πρόβλημα. Τι να σας πω τώρα, είναι... Γιατί είχατε επιλέξει ιδιωτική κλινική? Δεν υπάρχει. Κυρία Δασκαλάκη, γιατί είχατε επιλέξει ιδιωτική κλινική τις προηγούμενες 2 φορές?
Και στην τρίτη φορά είχα επιλέξει ιδιωτική κλινική. Όταν βρισκόμουν στον 8ο μήνα της εγκυμοσύνης, μου είπε ότι δεν μπορεί πλέον να με ξεγεννήσει στην ιδιωτική, γιατί έχει μπει στο πανεπιστημιακό νοσοκομείο. Και είχε συμβίβαστο. Η επιλογή μου λοιπόν δεν ήταν 8 μηνών να πάω σε κάποιον άλλο γιατρό σε ιδιωτικό. Από τη στιγμή που μου επιβεβαίωσε ότι ανά πάσα στιγμή θα βρίσκεται δίπλα μου, βέβαια να σας πω ότι το χρηματικό ποσό δεν άλλαζε που θα ήταν να πάρει είτε στην ιδιωτική είτε στην δημόσια που πήγα τελικά και γέννησα. Δηλαδή στη δημόσια τον πληρώσατε? Μου είχε πει ότι το ποσό που είχαμε συμφωνήσει αυτό θα παραμείνει κιόλας. Επιτρέπεται αυτό, κύριε Ιατροδικαστά? Δεν επιτρέπεται, αλλά στην Ελλάδα όλα γίνονται. Καλά, αυτό είναι και αυτό. Το λιγότερο. Αυτό. Όχι, παράξενο δεν είναι, αλλά να τα λέμε όλα όμως, γιατί κάποια στιγμή αυτά θα συγκεντρωθούν ενώπιον ενός εδωλίου. Για συνεχίστε λίγο, κύριε Περιλίγο. Τι είπατε, παρακαλώ? Να σας πω κάτι. Ναι, παρακαλώ. Εγώ πήγαινα κάθε μήνα στο ιατρείο του και με έβλεπε. Μου έκανε τον υπέρηχο, ναι. Και μου έπαιρνε απόδειξη ότι με έβλεπε στο ιατρείο του, στο ιδιωτικό του ιατρείο. Να το πω συγγνώμη σε εισαγωγικά αν θα φανεί άσχημο, είχε το θράσος να βγάλει μια καρτέλα του νοσοκομείου ότι εγώ πήγαινα κάθε μήνα στο νοσοκομείο και με έβλεπαν εκεί, ενώ οι αποδείξεις αυτές είχαν καταθεθεί στην εφορία, τις οποίες συζήτησα και τις πήρα και τις έχω για κάθε νόμιμη χρήση. Για κάθε δικαστική χρήση, δηλαδή που συζήτησα εγώ, για δικαστική χρήση. Κυρία Δασκαλάκη μου, τώρα όλα αυτά βγαίνουν στην επιφάνεια εξαιτίας της τραγικής αμέλειας που κατά τη μήνυσή σας έχει επιδείξει. Αν όλα πηγαίναν καλά, θα ξεχνάκατε και τα μαύρα που δώσατε, θα ξεχνάκατε και τις αποδείξεις, θα τα ξεχνάκατε όλα, έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Πέστε και κάποια βλάβη μόνιμη. Για πέστε μου λίγο, σας παρακαλώ πολύ. Αφού λοιπόν και έμενα πως αυτή τη λέξη σφαγίασαν, όπως είπατε εσείς, τη γυναίκα αυτή, προχωράμε στο χειρουργείο. Τι γίνεται εκεί? Εκεί γίνεται η φωλική αφαίρεση της μήτρας μετά των εξαρτημάτων. Ολική αφαίρεση? Ναι, ολική αφαίρεση της μήτρας μετά των εξαρτημάτων. Ενημερώθηκε, κύριε Δασκαλάκη? Όχι. Ενημερώθηκε μετά 5 χρόνια για το γεγονός αυτό και από άλλον γιατρό. Δηλαδή... Κύριε Δασκαλάκη, σας έκαναν ολική αφαίρεση μητράς? Ναι. Το οποίο δεν γνώριζα ποτέ, δεν πήρα ιστορικό. Εξαιτίας προφανώς αιμορραγίας που δημιουργήθηκε. Προφανώς για να σώσουν τη ζωή σας. Άλλο θέλω να ρωτήσω όμως. Δεν σας το είπαν? Όχι, δεν μου είπαν ούτε εμένα ούτε στο σύζυγό μου τίποτα. Τι να πείτε? Να παρέμβουμε εδώ. Φτάσαμε στο αποτέλεσμα της ρήξης μήτρας, ναι, συνεπία της άστοχης και της ανεπιτυχής διαγνωστικής εκτίμησης του μεευτήρα γυναικολόγου. Δεν πρέπει να γίνει για να σωθεί η ζωή της όμως. Αυτό ήταν λόγω της αστοχίας και της ελλειπής παρακολούθησης του γυναικολόγου, ήταν το αποτέλεσμα το οποίο δεν μπορούσε να γίνει διαφορετικά. Το κατάλαβα. Ένα λεπτάκι τώρα, κύριε Δασκαλάκη, με αυτό δηλαδή είναι όχι μόνο εξωπραγματικό, είναι για άλλο πλανήτη. 5 χρόνια σας είχαν αφαιρέσει η μήτρα και όθηκες και όλο, χωρίς να σου το πει κανένας? Όχι. Και όσο προσπαθούσα να πάρω κάποιο έγγραφο, τους έλεγα ότι κάποιο ενημερωτικό. Καταρχήν ο γιατρός μου πήγα και τον βρήκα με τον σύζυγό μου και του είπα πώς συνεχίζει η ζωή μου. Έχω να μεγαλώσω 3 παιδιά. Μου είπε ότι είμαι μια φυσιολογική γυναίκα, δεν έχω τίποτα διαφορετικό από όλες τις άλλες. Και το μόνο ότι αν θα ξαναμείνω έγκυος θα είναι καλύτερα να το βγάλω το παιδί, γιατί είμαι πολύ ταλαιπωρημένη. Οι κυρίες που είναι στο πάνελ εδώ θέτουν έτσι λίγο αθόρυβα κάποια ερωτήματα. Τα συμπτώματα που είχατε εξαιτίας του γεγονότος ότι δεν είχατε όλο αυτό το γυναικολογικό πλαίσιο που έπρεπε, δεν σας οδήγησαν κάπου να πείτε τι συμβαίνει? Να σας πω. Τι διαβεβαίωνε ο γυναικολόγος? Λίγο για να πούμε. Τι είπατε? Πείτε παρακαλώ. Τον ρωτούσαν ότι δεν έχω έμεινορήσει. Μου είπε ότι είναι πολύ γρήγορα ακόμα γιατί πήρα μια πολύ μεγάλη θεραπεία. Εδώ παίρνουμε μια αντιβίωση και αλλάζει ο κύκλος. Καλά, αυτό είναι για 5 μήνες. Και συνεχιζόταν αυτή η κοροϊδία. Όταν άρχισα να κοιτάζω, μα γιατί δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Με κοροϊδεύανε, μου κλείνανε τις πόρτες όλοι γιατί εδώ υπάρχει μια συγκάλυψη. Ναι, το είπαμε εξ αρχής. Είναι η ομερτά των γιατρών. Πότε το μάθατε, κυρία Δασκαλάκη, για αυτή την επέμβαση που είχε γίνει εις βάρος σας? Ξεκίνησα να μαθαίνω μετά από 2,5 χρόνια κοντά ότι κάποια όργανα λείπουν γιατί άρχισα να κάνω κάποιες